Τελειώσω. Έλα, βάλετε γι' αυτό. Παπαδοκουσαντάκης. Ξέρετε ποιος είναι ο υπέτειος για όλα αυτά? Εγώ. Να! Αυτός. Όχι, δεν είναι αυτός. Αυτός. Δεν λένε μας. Τώρα μεταξύ μας τελείως. Τελείως μεταξύ μας. Αναμπιστικά. Βγήκε, τραβήχτηκε. Έλα, πες. Θέλω να δείτε το τζάμι, πώς έσπασε. Δείτε πώς σπάσανε το τζάμι. Η Μολότοφ μπήκε από μέσα, χτύπησε εκεί πάνω, χτύπησε εκεί πάνω, χτύπησε εκεί πάνω και ξαναβγήκε. Και αυτός μαλάκας έβαλε φωτιά μόνος του. Κοιτάξτε το κανονισμό, τι κάνετε. Μάρκο, πνεύει θέλω, πνεύει. Λοιπόν, Εδώ δεν σπάσανε το τζάμι, εντάξει. Μπήκε η Μολότοφ, χτύπησε εκεί πέρα, χτύπησε εκεί πέρα, χτύπησε εκεί πέρα, εκεί πέρα και ξαναβγήκε. Γεια σας. Δεν θέλω να δείτε το κανονισμό. Πού είμαι. Κοιτάξτε κυρίες και κύριοι το κανονιστέ. Το κανονιστέ δεν είναι